Κοίτα, αυτό είναι ό,τι πιο επικίνδυνο για να γίνει χιονοστιβάδι. Η πλήση είναι κατάλληλη, το χιόνι είναι φρέσκο σε παγωμένο, είναι ιδανικό για χιονοστιβάδι. Ναι, κοίτα, εμείς ο σκοπός μας ήταν να ανιχνεύσουμε, να δούμε αν το βουνό μας επιτρέπει να ανεβούμε. Εδώ είναι πολύ επικίνδυνο, έχει πάνω από 2 μέτρα φρέσκο χιόνι, θα πρέπει να γυρίσουμε.